Νίκος Μαριόλας Fishing και ένα νέο ψάρεμα ξεκινάει τώρα. Στο σημερινό βίντεο θα δείτε κάτι τελείως διαφορετικό και όχι σε αυτά που με έχετε συνηθίσει. Ούτε heavy casting, ούτε casting, ούτε ψάρεμα από βάρκα. Βρισκόμαστε στη Ρόδο και σε αυτό το βίντεο θα ψαρέψουμε σούπιο καλάμαρα με την τεχνική του Wake. Το σούπιο καλάμαρο είναι ένα ξενικό είδος το οποίο εμφανίστηκε στη θάλασσα της Μεσογείου το 2009 σε μικρούς πληθυσμούς. Ενώ το 2015 οι πληθυσμοί αυξηθήκανε και για όσοι το ψαρέψανε το έχουν λατρέψει και έχουν γίνει φανατικοί σε αυτό το ψάρεμα. Για περισσότερες πληροφορίες όμως θα επισκεφτούμε το φίλο μου τον Αντώνη που διατηρεί το κατάστημα ειδών αλίας Fishing Spirit να μας πει τα πάντα για αυτό το ψάρεμα. Φύγαμε για τον Αντώνη. Μόλις φτάσαμε στο κατάστημα του φίλου μου τον Αντώνη, πάμε μέσα να τον δούμε και να τον γενετήσουμε. Καλησπέρα για από κοντά. Καλώς ήρθατε. Από εδώ φίλος ο Αντώνης με το κατάστημα Fishing Spirit. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Αντώνη μου, ήρθαμε να μας πεις 5 πραγματάκια, να μας κάνεις λίγο το ψάρεμα πιο εύκολο. Το ψάρεμα του σφιλοκαλάμαρο το έχω πει και στα παιδιά. Δύο πραγματάκια και δύο λεπτομέρειες. Πώς θα κοιμηθούμε. Αρχικά να ξέρεις ότι το σφιλοκαλάμαρο είναι ένα είδος καλαμαριού το οποίο το ψαρεύουμε χειμώνα καλοκαίρι. Έχουμε αυτό το καλό. Μέσα σε όλα τα κακά που έχουν μπει από το Σουέζ, έχει μπει και αυτό που τουλάχιστον μας προσφέρει ένα πολύ ωραίο ψάρεμα τέλος πάντων και ωραία τροφή. Γιατί ψάρευουμε για να τρώμε κιόλας. Είναι και νόστιμο. Όχι μόνο για το χαμηλό. Εγώ δεν γνωρίζω αυτό το είδος. Αυτό είναι το καλαμαριού. Σε εμάς δεν υπάρχει. Ναι. Στην ευρύτερη περιοχή της Στερεάς Ελλάδος, Πελοποννήσου και Ευβοίας που εγώ έχω ψαρέψει, τα μόνα καλαμάρια που έχω πιάσει είναι τα κοινά καλαμάρια που γνωρίζουμε. Αυτό είναι η πρώτη φορά που θα ψαρέψω. Ναι, γιατί δυστυχώς όλα αυτά τα περίεργα και τα ξενικά έρχονται από εδώ πέρα, δηλαδή από την Νότια Ελλάδα τα βρίσκουμε πρώτοι, λόγω του που περνάνε από την Ερυθρά Θάλασσα, από τη διόρυγα του Σουέζ στην ουσία. Οπότε είμαστε τυχεροί εντός εισαγωγικών. Τα έχουμε πρώτοι εμείς εδώ, Ρόδο, Κύπρο, Κρήτη, στα νησιά γενικά του Βορειοκανήσου. Πολλοί κόσμος ασχολείται με αυτό το ψάρεμα πλέον. Γιατί είναι σχετικά εύκολο. Μα ακούσω πολύ φανατικοί ψάραδες κάποιοι με αυτό το ψάρεμα. Και πλέον όμως το έχουμε και εμείς λίγο εξειδικεύσει. Ασχολούμαστε, ακολουθούμε πάρα πολύ τη φιλοσοφία των Ιαπώνων, γιατί είναι κοινό με τον Ιαπώνο το καλαμάρι αυτό. Οπότε χρησιμοποιούμε καλαμαριές πάρα πολύ μέσα στο φάσμα του UV. Ωραία, και όχι τόσο του glow, του φωσφόρου. Αυτές δηλαδή που πριν μερικά χρόνια κοροϊδεύαμε όλοι εδώ πέρα και σου έλεγε ο άλλος ότι δεν έχει φωσφόρο, δεν την παίρνω. Αυτές λοιπόν είναι must και θα το δεις. Θα το δεις στο ψάρεμα που θα κάνεις. Άρα, άλλο ένα tips που πρέπει εσύ να κοιτάξεις είναι να δουλέψεις χαμηλά την καλαμαριέρα σου και το πιο σημαντικό, το προσπέρασα, μικρά μεγέθη καλαμαριέρας. Νούμερο 3, νούμερο 2,5 μπορεί να έχεις μεγαλύτερες επιτυχίες λόγω των μικρών μεγεθών των καλαμαριών. Εδώ. Που και αυτό βέβαια σιγά σιγά έχουμε βγάλει και κάτι αρκετά μεγάλα. Που δεν θα το πίστευα και εγώ πριν μερικά χρόνια. Ότι όντως υπάρχουν τέτοια μεγέθη καλαμαριών. Γιατί και πάνω από κιλό καλαμάρια. Θα σου πω πολύ απλά ότι το 2017 έγραφα ένα άρθρο στο περιοδικό ψάρεμα και λέγαμε τότε, βασίζοντας σε πληροφορίες από τη βιογραφία, ότι τα καλαμάρια δεν ξεπερνάνε τα 600-700 καλαμάρια. Και όμως, φίλε μου, έχουν πιαστεί πάρα πολύ μεγαλύτερα καλαμάρια. Και σε εμάς και στην Κάρπαθο και στην Κρήτη γενικότερα. Οπότε, ξαναεπιστρέφω λοιπόν στο θέμα των καλαμαριέρων και σου λέω φυσικά χρώματα, natural τα χρώματα που χρησιμοποιούμε. Και με μία προτίμηση ιδιαίτερη τη νύχτα λίγο πιο έντονων χρωμάτων. Πάλι όμως στο φάσμα του φυσικού. Π.χ. τύπου ζαργό, δράκαινα, ζαργό, δράκαινα. Ακριβώς. Για παράδειγμα, η δράκαινα μιας πολύ γνωστής εταιρείας έχει κάνει θράψη. Έχει κάνει θράψη. Όπως είναι και ο σαργός πάλι όμοιας εταιρείας. Λίγο πολύ λοιπόν όλα αυτά τα φυσικοί χρωματισμοί δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Και τώρα που είναι οι φθινοπορεινοί μήνες, Οκτώβρης, Νοέμβρης που είναι τώρα, τι μύθους πρέπει να επιλέξουμε τώρα και σε τι παραλίες θα πάμε? Τώρα καλό είναι να ψαρέψουμε σε παραλίες που συνορεύονται όμως από βράκια. Δηλαδή στα άκρα τους θα έχουν βράκια. Ωραία. Γιατί στην ουσία εκεί σου λατσάρουν, κόβουν μια βόλτα, ας πούμε ότι έχουμε έναν κόλπο και στις άκρες τους υπάρχουν βράκια, θα περάσουν τα καλαμάρια. Είναι το πιάρικα, αυτό θέλω να έχεις πάντα στο μυαλό σου. Δεν είναι καλαμάρια που περιμένουμε να έρθουν από τα βαθιά. Κινούνται στη ρηχή ζώνη. Άρα σημεία, παραλίες βασικά, με σχετικά μικρό βάθος. Δεν θα τα βρούμε στα 10, στα 15 μέτρα βάθος, θα τα βρούμε όμως στα 5, στα 6, στα 4. Άρα παραλίες με ρηχά νερά που συνορεύονται από βράχια. Αυτό είναι το must. Ωραία. Πολύ ωραία, γιατί με βοηθάς τώρα με αυτό. Εγώ δεν το έχω ξαναψαρέψει πάλι. Είσαι μάστορας, θα τα καταφέρεις. Πιστεύω να πιάσουμε κάτι καλαμάρια να δείξουμε και στο βίντεο. Σου και μπράβο σου κιόλας. Να σε καλά. Συγχαρητήρια και μάλιστα ξεχωρίζεις. Επίσης να πούμε
ότι το κατάστημα εδώ του Αντώνη εξυπηρετεί όλες τις τεχνικές. Έχει από LRF, βλέπω εδώ, spinning, heavy casting, καλάμια, casting, βλέπουμε εδώ. Έχει τα πάντα μέσα, έτσι. Τεχνικές από βάρκα, βλέπω slow, βλέπω καλάμια για ζόκα. Έχει τεράστια ποικιλία σε όλα τα τεχνητά. Μπράβο, συγχαρητήρια. Είναι ένα γεμάτο μαγαζί που μπορεί να εξυπηρετήσει τους πάντες. Εγώ αυτό που βλέπω αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, τώρα ξέρεις, θα μας δώσει και 5-2-3 μέρη, 2 στιγματάκια. Όχι τα καλύτερα μας βέβαια. Εμείς θέλουμε να πιάσουμε 5-10 κομμάτια να κάνουμε το βιντεάκι μας. Έχω καταλάβει, θα πάρεις για heavy casting. Θα βγάλεις τις 15 έγκλες συνάκριτες, όχι τις 7 έγκλες. Όλα καλά. Λοιπόν, αν κάποια στιγμή βρεθείτε στη Ρόδο είτε για ψάρεμα είτε για διακοπές με ένα καλαμάκι, να μην ξεχάσετε να περάσετε από αυτό το μαγαζί του φίλου μου του Αντώνη. Θα χαρούμε πολύ. Χαμένοι δεν θα βγείτε καθόλου, κερδισμένοι μόνο θα βγείτε από εδώ. Αντώνη μου, καλά. Τα στιγματάκια, ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες σου. Αυτό είναι το βασικότερο. Θα προσπαθήσω να κάνω. Και ένα τελευταίο να σου πω ότι για τον ΑΒ λόγο που πήγες και έπιασες το πρώτο σου καλαμάρι, κλειδώνεις στο μυαλό σου ότι υπάρχει και το τέρι του στην περιοχή. Άρα εκεί πιέζεις να πιάσεις το τέρι. Και θα πω βέβαια τώρα κάτι και συγγνώμη να μην κουράζω και στο βίντεο, ότι ο Ιάπωνας μας λέει λοιπόν με το που καρφώσουμε το πρώτο σου το καλάμαρο, άμεσα με το που το φέρουμε στην ακτή, βγάζουμε την καλαμαρία και βάζουμε μια τελείως αντίθετη του χρωματισμού. Λόγω του ότι έχει περάσει στο τέρι του ο χρωματισμός και είναι πια τρομοκρατημένο, λέει ο Ιάπωνας. Εμείς όμως μπορούμε να σου πω ότι τον έχουμε καταρρύψει αυτό το μύθο με μια συγκεκριμένη καλαμαριέρα που μπορεί να ξεκινήσουμε και να τελειώσουμε. Το ψάρεμό μας και να έχουμε βγάλει 2, 3, 4 και 5. Ωραία. Αλλά σας το λέω και αυτό, έχετε στο μυαλό σας. Μου δίνεις οι καλαμαριέρες που εσύ θα μου προτείνεις, τους χρωματισμούς που θέλεις. Μου λες και τα στιγματάκια εδώ της Ρόδου. Μην φέρνουμε γύρω-γύρω το νησί χωρίς να ξέρουμε, έτσι, γιατί είμαι και πρώτη φορά στο νησί. Αυτά. Θέλω να πιστεύω ότι στην πρώτη ώρα θα έχεις πιάσει ήδη τα πρώτα σου πιο καλάμαρα. Να εκνιώσεις Μακάρι, αυτή την εμπειρία. ναι. Δεν είπα πάλι, Νίκο μου, αυτό πάλι θέλω να πω ότι ένα σου πιο καλάμαρο 300 γραμμαρίων βάρους για τον ψαρά είναι τρομερή εμπειρία. Έχει δύναμη, Πάρα πολύ δύναμη. Λόγω του πτερυγίου που είναι σε όλο το μήκος του σώματος. Ναι, σωστό. Καταλάβεις, οπότε ασκεί μεγάλη πίεση, άρα τον νιώθουμε πάρα πολύ καλά. Θα περάσουμε, ωραία, θα έχουμε τρελά τραβήγματα. Και μικρό καλαμάρι να πιάσουμε, θα έχουμε δυνατή μάχη. Και προσοχή στα μελάνια. Έχω ακούσει τα μελάνια τους είναι πολύ περίεργα και δεν θέλουν με τίποτα, έτσι. Άρα τι κάνουμε τώρα, στιγματάκια, ξενοδοχείο, νύχτα θα τα ψαρέψω, ενώ μου είπες ότι ψαρεύουν και μέρα αυτό το τηλέφωνο. Αλλά επειδή εμένα μου αρέσει να ψαρεύω νύχτα, θα τα ψαρέψω μόνο νύχτα. Προσπαθήσω. Λοιπόν, φίλοι μου, προχωράμε, πάμε ξενοδοχείο και ξαναγράφουμε από την παραλία. Καλή συνέχεια. Παιδιά, ψιλοχαθήκαμε. Βάλαμε το στίγμα για την παραλία, αλλά μας έβγαλε από κάτι στενάκια. Τώρα πάμε πάλι πίσω. Και μου το είπε ο Αντώνης, εκεί να στρέψουμε αριστερά σε αυτή τη μεγάλη διασταύρωση. Εγώ μπερδεύτηκα, πήγα ευθεία. Μου είπε το GPS σου λέει πήγαινε ευθεία, αλλά εσύ θα στρέψεις αριστερά εκεί πέρα, στο στρογγυλό. Εκεί τον πατήσαμε. Άρα πάμε να ξαναβγούμε πάνω στο κεντρικό. Και ξανακάνουμε κάτω την παραλία. Κάνε σου πιο καλάμαρο. Φίλε, ναι. Πρώτη βολή. Πρώτη ρε φίλε. Ρε φίλε, τι λες τώρα. Πρώτη βολή. Πω. Καλά μιλάμε, τα σπάει. Λοιπόν, πρέπει να είμαστε πολύ τυχεροί. Φίλε Αντώνη, δεν το περίμενα αυτό. Πρώτη βολή, στον τόπο που μου είπες και το πρώτο μας σου πιο καλάμαρο. Καλά να φωνείς, ωραίο έτσι, έλα. Γεια. Απίστευτο. Εν τω μεταξύ, έχουν απίστευτη δύναμη.
Νομίζω τραβάει μισή φορά παραπάνω από τα κοινά τα καλαμάρια. Λογικά τα πτερίγια αυτά που είναι ολόκληρο στο σώμα τους γύρω γύρω το βοηθάει να έχει περισσότερη δύναμη από το κανονικό το καλαμάρι που έχει το μισό. Και φτιάστηκε το μουστάκι. Πάμε να συνεχίσουμε, γιατί αυτή τη στιγμή αυτό που αναζητούσαμε και ο σκοπός που ήρθαμε εδώ να τα ψάξουμε αποδίδει. Άλλο ένα καλαμάρι λογικά βάρεσε με την ίδια τεχνική με πριν, χαμηλά και αυτό. Α, είναι και ωραίο. Είναι καλό, Για να δούμε, κοίτα, χρωματάρες. Είναι απίστευτα αυτά τα καλαμάρια. Απίστευτο, τι ωραία χρωματάρες. Τρομερά. Εδώ με το φίλο μου τον Νικόλα. Τρομερό. Ωραία χρώματα. Ένα καινούργιο ψάρεμα για μας. Πάμε, συνεχίζουμε για τα επόμενα. Θα μετακινηθούμε λίγο προς το άκρο της παραλίας. Έχει κάτι βραχάκια. Έχασα άλλο ένα, μου ξεκαρφώθηκε έξω. Αλλά τώρα κόψανε. Πάμε λίγο πιο πέρα. Να δοκιμάσουμε εδώ, σε αυτά τα βραχάκια εκεί δίπλα. Μήπως περάσει κανένα κοπαδάκι από εκεί. Πάντως γενικά δεν είναι και πολύ εύκολο να τα σπίω καλάμαρα. Τουλάχιστον για μένα που δεν τα ξέρω καλά. Τα παιδιά που τα ψαρεύουν εδώ πέρα μπορεί να τα φτιάχνουν πιο εύκολα. Πάμε να ρίξουμε. Έχουν φάει και σε slow jerk, αυτό εδώ. Έχουν φάει και σε high jerk ψηλό. Και στο φίλο μου τον Νίκο που έκανα σκεφτό που κάναμε τις κλασικές συσκές, φάγανε και εκεί. Ποιο είναι πιο αποδοτικό ακόμα δεν το γνωρίζω, γιατί είναι μόλις τα πρώτα 3 καλαμάρια. Συγγνώμη, 4. Βέβαια αρχίζει ο καιρός και μας θα χαλάει σιγά σιγά, αρχίζει και βρέχει. Θα αναγκαστούμε να φύγουμε για να συνεχίσουμε το ψάρεμά μας αύριο. Αν και οι προγνώσεις του καιρού δεν δίνανε βροχή, μια αραιή συννεφιά δίνανε, αυτά τα έχουμε περάσει όλοι στο ψάρεμα και εσείς. Να πάμε σε έναν τόπο η μέρα που λέει ότι δεν θα βρέξει και θα κάνει βροχή. Δεν πειράζει. Θα είμαστε και 5 μέρες εδώ. Θα ξαναβγούμε να γράψουμε και άλλα βιντεάκια με στην καλάμαρα. Όσο παραπάνω πληροφορίες μαζέψω στο ψάρεμα αυτό θα σας πω και εσάς. Δεν μας ακολούθησε κάτι. Έλα να δούμε και τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Για αυτά είναι τα σπου καλάμαρα. Από ό,τι βλέπουμε είναι όλα ίδια κομμάτια. Έχουμε κι άλλο ένα μες στο ψυγείο, Εννοείται. Λοιπόν, αυτά είναι, ίδιο μέγεθος όλα. Μας έχουν πει ότι υπάρχουν και μεγαλύτερα μεγέθη σαφώς. Καλαμαριές από ό,τι δείχνουν οι real skin δουλεύουν λίγο καλύτερα.
κάτι απομίμηση ζαργού, σαρδέλας, δράκενας, γύλου. Γενικά οι real καλαμαριέρες. Και σε εμάς αυτές δουλέψανε περισσότερο. Λοιπόν, να ξεπλύνουμε και αυτά. Επειδή ξεκινάει και βρέχει σιγά σιγά, θα πάμε για ύπνο νωρίς, θα ξεκουραστούμε και αύριο το απογευματάκι στο Σούρουπο θα ξαναξεκινήσουμε. Άρχισε να ρίξουμε. Εννοείται. Προχώρα. Αν δεν με ξύπναγες, δεν θα ερχόμουν ποτέ για ψάρεμα σήμερα. Φίλε, αυτά δεν τα χάνουμε με τίποτα. Εννοείται θα σε ξύπναγα. Εχθές μας χάλασε την προσοχή. Εντάξει. Σήμερα πιστεύω, δεν ξέρω, έχω μια αίσθημα ότι θα λέω καλύτερα. Εννοείται. Και με έφερες και χωρίς καφέ. Θα πάμε. Θα κάτσουμε βραχάκια, θα κάτσουμε και πίσω. Πάμε να ξεκινήσουμε από βράχια. Βραχάκια πρώτα για να δούμε πόσο θα πάει από εκεί. Σαν πρώτο εξωγήινο. Βραχάκια και σιγά σιγά όσο πέρναγε η νύχτα πήγαμε προς το κέντρο της παραλίας. Πάμε να ξεκινήσουμε βραχάκια και βλέπουμε. Φύγαμε. Τελικά δεν ήταν καλή ιδέα να πάμε στα βραχάκια. Εν τω μεταξύ αστράφτη, ελπίζω να μας αφήσει σήμερα, μην μας το κάνει όπως εχθές. Από ό,τι είδατε οι αστραπές είναι πολύ κοντά σε εμάς. Κάναμε 5-6 φορές, δεν μας έδωσε κάτι σε ένα τοπικό λιμανάκι που είναι δίπλα, ένα μικρούλι. Είναι βραχωτό, μας είχαν πει ότι βαστάει καλαμάρια γενικά κοντά στα βραχάκια. Εμείς βέβαια και χτες τα εντοπίσαμε στις παραλίες και όχι σε βραχωτά σημεία. Γύρισαμε στο αρχικό σημείο και θα συνεχίσουμε να ρίξουμε εδώ. Ελπίζουμε να μας δώσει κάτι, να μπορέσουμε να ρίξουμε και δράση. Έρχεται. Ναι. Άλλο ένα καλαμαράκι. Είναι και δυνατό. Έλα ρε. Από τα κεφάλια. Να το. Ωραία. Πω φίλε. Καλά φίλε, είναι τέλειο Πολύ δυνατά τα καλαμάρια αυτά. Πάρα πολύ δυνατά. Τραβάνε πολύ παραπάνω. Ολόκληρη παλάμη, τι λες τώρα ρε. Μπράβο ρε Νικόλα. Μπράβο και στους δυο μας. Μπράβο. Που καταφέραμε να πιάσουμε το πείραμα που ήρθαμε να βρούμε. Καταπληκτικά. Πολύ όμορφα. Όταν συνεχίσουμε κάνουμε κάτι άλλο. Έτσι. Έλα Νικόλα, τι έχουμε? Ναι, πρέπει να βγαίνει καλό πραγματάκι. Το καλάμαρο από τα καλύτερα. Δυνατό. Έτσι φαίνεται. Τους το βρήκες έτσι? Ναι. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο. Ρε μαγκα. Για δείξε μας εδώ το καλαμάρι Νικόλα. Έχω χρωματάκια.
Μπράβο ρε φίλε. Είναι πανέμορφα σήμερα. Αυτά τα καλαμάρια. Και μας πάει πολύ καλά σήμερα. Κοίτα, χτες μας έπιασε η βροχή, φύγαμε. Σήμερα πρέπει να μας δώσει κάτι παραπάνω. Καλά είναι. Το έκτο είναι αυτό ή το πέμπτο? Πέμπτο, Και πάμε τα υπόλοιπα. Έχουμε χάσει και 2-3. Δεν πειράζει, εντάξει. Όλα καλά. Προχωράμε. Για κάνει μια καλή βολή τώρα σου εδώ. Τελικά με τις δυνατές βολές μέσα, Ναι. Άλλο ένα καλαμάρι, σου πιο καλάμαρο βασικά. Φέρω και το φίλο μου τον Νίκο. Έχουν κόψει σιγά σιγά να τρώνε. Πολύ ωραίο. Α, είναι και πολύ ωραίο, Και αυτό, ίδιο μέγεθος με τα άλλα, ίδιο μέγεθος. Μπράβο, πολύ ωραίο καλαμαράκι. Για να δούμε τα ματάκια τα πράσινα, τα όμορφα. Μπράβο, ωραίο. Τέλειο. Άντε, αυτό το καινούργιο ψάρεμα για μας νομίζω θα κλείσει με επιτυχία. Σίγουρα, το μόνο σίγουρο. Να ευχαριστηθούν και οι φίλοι μας στο βιντεάκι εδώ πέρα με τα πιο καλάμαρα, όπως το ευχαριστούμαστε και εμείς. Είναι κάτι διαφορετικό, όπως είναι να το κάνεις τώρα. Είναι διαφορετικό, ναι, είναι διαφορετικό. Το κακό είναι να γυρίσουμε στην περιοχή μας, δεν θα τα έχουμε να τα ψαρέψουμε. Θα βαρέψουμε καλαμάρια, σουφιές, τα δικά μας, τα γνωστά τα είδη. Τα γνωστά. Εδώ, με τα πανέμορφα χρώματα. Τέλειο. Προχωράμε, πάμε να κάνουμε άλλες 2-3 βολές και πάμε να μαζευτούμε. Άλλα 2 καλαμάρια χτυπήσαν ταυτόχρονα την ώρα που έβγαζα εγώ το πρώτο. Επιτόπου βάρεσε και του φίλου μου του Νίκου. Εννοείται πως δεν πρόλαβαμε να γράψουμε βιντεάκι, έτσι. Γιατί ούτε ο ένας μπορούσε να γράψει ούτε ο άλλος. Να σας τα δείξω κιόλας. Αυτά ακόμα. Εδώ με την πανέμορφη παραλία μας. Κάποια πήραμε εκεί κοντά στα βραχάκια, κάποια φύγαμε λίγο πιο μακριά από τα βράχια. Τελικά συνεχίζει να δουλεύει η καλαμαριέρα Real Skin. Εγώ τώρα έχουμε μία που είναι σε απομίμηση ψαργού. Ο Νίκος ψαρεύει, ο φίλος μου, με μία απομίμηση που είναι σαν γύλος. Τα χρώματα του γύλου. Έτσι πολύχρωμη. Και θα δείξω και δύο καλαμαριέρες, δουλεύουν και πολύ. Έλα κοντά. Αυτές τις καλαμαριέρες ξεχωρίσανε. Kingdom, δυομισάρα, σε δύο χρωματισμούς. fishingarea.gr, γνωστή πλέον. DDD Σαργός, DDD τα χρώματα της Δράκενας, physical και τα δύο. Και καλαμαριέρα που δουλεύει παντού. Όπου και να τη ρίξει θα δουλέψει. White Killer, DDT, άσπρο πράσινο. Πιο λίγες συλλήψεις βέβαια, αλλά δουλεύει παντού. Λοιπόν, αυτά τα καλαμάρια μας. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι που κάναμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Επόμενο βιντεάκι με συναγρίδες και Μίτσο Ζερβό, Σαλαμίνα. Πάμε δυνατά. Αν σας άρεσε το βιντεάκι μου, κάντε μια εγγραφή και ένα subscribe. Ευχαριστώ πάρα πολύ.